Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το βλέμμα στραμμένο στις Βρυξέλλες και στην κρίσιμη σύνοδο κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου θα μετάσχει ο Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου. Θα συζητηθεί το μέλλον της διακυβέρνησης της Ευρώπης, αλλά και ο τρόπος διαχείρισης των μελλοντικών κρίσεων. Οι 27 θα εγκρίνουν την περιορισμένη τροποποίηση της συνθήκης της Λισαβόνας, ώστε να επιτραπεί η σύσταση μόνιμου μηχανισμού στήριξης, όπου θα συμμετέχουν και ιδιώτες επενδυτές. Τη θέση του ότι τα μέτρα λιτότητας στην Ελλάδα και σε όσες χώρες αντιμετωπίζουν πρόβλημα δεν πρέπει να είναι παρατεταμένα, προκειμένου να υπάρξει αναπτυξιακή προοπτική, εξέφρασε ο Αντώνης Σαμαράς στον επικεφαλής του Eurogroup, Jean-Claude Juncker. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας τάχθηκε κατά της συμμετοχής ιδιωτών στο μόνιμο μηχανισμό στήριξης. Όλο το φάσμα του πολιτικού κόσμου καταδίκασε τον ξυλοδαρμό του πρώην Υπουργού Κωστή Χατζηδάκη στο περιθώριο της χθεσινής διαδήλωσης στο Σύνταγμα. Οι αρχές διεξάγουν έρευνα για τον εντοπισμό των δραστών με βάση το βίντεο και τις φωτογραφίες. Ο βουλευτής είπε ότι δεν αισθάνεται κανένα μίσος για όσους του επιτέθηκαν και ευχαρίστησε τον αστυνομικό και τους πολίτες που τραυματίστηκαν προσπαθώντας να τον υπερασπιστούν. Διώξεις άσκησε ο εισαγγελέας για τα επεισόδια κατά τη διάρκεια της διαδήλωσης. 3 από τους 10 συλληφθέντες ήταν ανήλικοι και θα δικαστούν από δικαστήριο ανηλίκων, ενώ άλλοι 4 παραπέμφθηκαν στον ανακριτή. Κατά τα άλλα, τα συλλαλητήρια σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη ήταν από τα μεγαλύτερα των τελευταίων χρόνων, ενώ η ΓΕΣΕ εξέφρασε την ικανοποίησή της για τη συμμετοχή των εργαζομένων στη γενική απεργία. Χωρίς μέσα μαζικής ενημέρωσης από αύριο το πρωί μέχρι το πρωί της Κυριακής, λόγω της 48ωρης απεργίας της ΕΣΥΑ. Γολγοθάς για το επιβατικό κοινό θα είναι οι μετακινήσεις όλη την εβδομάδα λόγω των κινητοποιήσεων των εργαζομένων στις αστικές συγκοινωνίες. Μειώσεις τιμών έως 38% σε εκατοντάδες τρόφιμα και είδη καθημερινής χρήσης, ανακοίνωσε ο Μιχάλης Χρυσοχοΐδης μετά τη θετική ανταπόκριση βιομηχάνων, προμηθευτών και ιδιοκτητών σούπερ μάρκετ. Το όφελος από τις μειώσεις για μια τετραμελή οικογένεια εκτιμάται στα 50 ευρώ το μήνα. Ισχύει από σήμερα και θα διαρκέσει ως τις 4 Ιανουαρίου το εορταστικό ωράριο των καταστημάτων στην Αθήνα και στον Πειραιά. Υποτονική ήταν όμως η κίνηση λόγω της οικονομικής στενότητας αλλά και της απεργίας στις αστικές συγκοινωνίες. Χριστουγεννιάτικο δέντρο δεν θα στηθεί φέτος στο Σύνταγμα, απλώς θα φωταγωγηθεί το ψηλότερο δέντρο της πλατείας. Αυτές ήταν οι ειδήσεις στην ελληνική νοηματική γλώσσα. Από εμάς, καλό βράδυ.